Σας καλωσορίζω και πάλι αγαπημένες μου φίλες και φίλοι. Η συνταγή μας σήμερα είναι μπράουνες. Είναι ένα γλύκισμα πως συνήθως το φτιάχνω τα Χριστούγεννα. Και αρχίζουμε με τα υλικά. Είναι 200 γραμμάρια κουβερτούρα. Είναι ανάλατος βούτυρος γάλακτος, 125 γραμμάρια. Το αλεύρι μου είναι ανάμιση φλιντζάνι. Είναι 170 γραμμάρια περίπου. Το έχω κοσκινήσει μαζί με ένα κουταλάκι γεμάτο baking powder. Το αλεύρι, εξέχασα να σας πω, είναι φαρίνα 0,0. Φαρίνα, δεν είναι ζαχαροπλαστικής, είναι φαρίνα 0,0. Με μια πρέζα, μια πινελιά, όπως λέει η Μαριλίζα, η εγγονή μου, αλάτι. Το έχεις βάλει και το αλάτι? Το έχω βάλει και κοσκίνησα το. Αν το κοσκινήσω με το αλεύρι, πάει παντού το baking powder, έχουμε καλύτερη επιτυχία στα γλυκίσματα μας. Μάλιστα. Έχω 3/4 του φλιντζανιού ζάχαρη, είναι η κρυστάλλινη η άσπρη. Μπορεί να χρησιμοποιήσουμε και την ξαθή ζάχαρη, είναι 140. Είναι 4 μέτρια βουλάκια που τις κοντούλες μου. Μάλιστα. Το κονιάκ. Το κονιάκ είναι μισό φλιντζανάκι του καφέ. Η βανίλια μου για αρωματική. Το κονιάκ και η βανίλια είναι για αρώματα. Και ένα φλιντζάνι κομμένες καρυδόκουνες. Συνεχίζομαι με την εκτέλεση. Αλλά τι θα κάνεις τώρα? Θα κόβω σε μικρά κομμάτια για να την λιώσω σε μπεν μαρί. Μαζί με το βούτυρο? Μαζί με το βούτυρο. Θα βάλουμε το νερό να βράσει. Και από πάνω? Από πάνω θα βάλω τη βερτούρα μου μαζί με το βούτυρο να λιώσει. Μέχρι να λιώσει η σοκολάτα μου μαζί με το βούτυρο θα χτυπήσω τα 4 μου αυγουλάκια. Δεν θα σας ενοχλήσω γιατί θα βάλω και την βανίλια μέσα και το κονιάκ. Ήδη άρχισε και λιώνει η κουβερτούρα μου μαζί, η σοκολάτα μου μαζί με το βούτυρο, διότι δημιουργείται ατμός από κάτω στον μπεν μαρί. Προτιμώ να το σταματήσω για να μπορέσω να μιλήσω. Όταν το μείγμα μας, έλα δείξε το Μιχαλή μου, ναι, ασπρίσει, γίνει έτσι, μας πήρε 1-2 λεπτά. Μάλιστα. Θα προσθέσω και τη ζάχαρη. Να το σαν χτυπάς. Σαν χτυπώ, ναι. Το χαμηλώνω με λίγο να μην μας πετάξει πάνω μας και το βάζω. Για να μην πάει μονότοπα η ζάχαρη. Ναι. Γίνεται σαν κρέμα. Το χτυπούμε και με τη ζάχαρη 1-2 λεπτά. Τη σβήνουμε. Ήδη έχει λιώσει. Τούτο που έμεινε είναι να λιώσει που τον ατμό. Ναι, βέβαια, σίγουρα. Και άμα το σβήσουμε να συνεχίσει να βράζει. Ναι. Το μίξερ πρέπει να σταματήσει ή να δουλεύει και από εκεί? Εντάξει, να το σταματήσει. Σταματήσαμε το. Ήδη ανακατεύτηκε. Τώρα μπορεί να το βάλουμε να το ξεκινήσουμε. Ναι. Αν δεν έκαναμε βίντεο, μπορούσε να τα αφήσει να χτυπά δηλαδή. Ναι. Προσθέσαμε τη σοκολάτα με το βούτυρο, το χτυπήσαμε 1-2 λεπτά και ενώ το χτυπούμε σε χαμηλή ταχύτητα βάζω το κοσκινισμένο αλεύρι με baking powder και λίγο αλατάκι. Σιγά σιγά. Το βάλουμε σιγά σιγά. Μέχρι να γίνει ένα σώμα. Να το χτυπήσουμε λίγο πιο λίγο. Έχει ωραίο χρώμα. Αν δεν σας πάρει καφέ χρώμα, λόγω της κουβερτούρας σας, μπορείτε να προσθέσετε και ένα κουταλάκι κακάο. Μάλιστα. Μια λύση. Θα το κλείσω, Μιχαλή μου. Θα τρέξει. Θα αφήκουμε να τρέξει. Θα το να τρέξει, ναι. Του δούμε το χρόνο του. Θα ανάψω, φίλες μου και φίλοι μου, το φούρνο μου στους 170-175 στον αέρα. Και θα βάλω έναν ταψί, είναι 24 περίπου επί 30, 23 επί 31. Θα το λαδώσουμε, θα το αλευρώσουμε, θα με δείτε στη διαδικασία που στο κάνω και θα ρίξουμε μέσα το μείγμα. Και ψήνεται σε περίπου μισή ώρα, από ό,τι έχεις σημειωμένο, ψήνεται σε περίπου μισή ώρα. Έχει μια ιδιομορφία. Όταν ψηθεί τούτον, στο κέντρο συνήθως είναι λίγο υγρό. Ναι. Αλλά άμα λίγο ένα πιο κατοστά έξω από το κέντρο, άμα βάλεις μέσα το μαχαίρι ή μια οδοντοκλυφίδα, θα το δεις τεχνό. Τούτο πρέπει να έχει μια υγρασία μέσα. Στο κέντρο. Γενικά το μπράουνες. Και που το φυλάω, μην κλείουμε το σε ένα δοχείο κλειστό, γιατί στεχνώνει εύκολα.
Το ανακατώνουμε με το αλικό κουτάλι. Είναι σημαντικό τούτο. Βοηθά να γίνει πιο ωραίο το γλυκύμα. Και ρίχνω τα καρύδια. Τα σπασμένα. Τα σπασμένα. Κομμένα. Για να κατέβω. Είναι κομμένα. Σε μεγάλα κομμάτια. Ναι. Πρέπει να τα βρίσκεις στο μπράουνες. Θα θέλετε πιο μικρά, πιο μικρά. Εγώ έκοψα τα με το μαχαίρι. Να κατέβουμε να πάμε παντού. Έχουμε να κάνεις τώρα. Το λαδώνω. Με ελαφρώς. Λίγο χαρτί κουζίνας. Ελαφρώς. Έτσι θέλει πολλά. Φυτικό λάδι. Φυτικό λάδι που βάλω. Απλώς για να μην κολλήσει. Και θα το πασπαλίσω και με αλεύρι. Θα το βάλω λίγο αλευράκι. Έτσι για να μην κολλήσει. Και τώρα ρίχνεις το μείγμα μέσα στο ταψί. Ναι. Κουταλιά. Κουταλιά. Και θα το στρώσεις. Θα το στρώσουμε. Ωραία. Βάρ' το όλο, στρώσε το. Και να έρθω Να με δεις. να σε δω που θα το φουρνίσεις. Έβγαλα και τη σπάτουλα, αυτή η σπάτουλα για να βγει όλο. Και πάει στο φούρνο τώρα. Πάει στο φούρνο. Στους 175 στον αέρα. Ναι. Για περίπου μισή ώρα. Και να το παρακολουθούμε. Ωραία. Πάει. Τώρα καλή και ώρα ευλογημένη. Μάλιστα. Οκ. Περιμένουμε. Φίλες μου, έχουν περάσει Περίπου 25 λεπτά. Δεν το ανοίγουμε, διότι χάνει πράστη και να το αφήνει να ψηλώσει. Τώρα να δούμε. Είναι έτοιμο, Μιχάλη μου. Έτοιμο, κέρνει. Δεν το αφήνεις μέσα στο φούρνο. Όχι, τελείωσε, έτσι να κάνουμε πάξε μάτια. Μάλιστα. Γιατί να μείνει. Γιατί στεχνώνει γρήγορα. Στεχνώνει εύκολα. 25 λεπτά. 25 λεπτά τελείωσε. Μάλιστα. Απολαύσει. Θα το κόψουμε τώρα ή να κρυώσει Να λίγο. τα αφήσουμε να κρυώσει. Δεν ψηλώνει πολύ, όπως έχω πει. Μάλιστα. Αλλά Θα τα αφήσουμε να εν τω κρυώσει μεταξύ λίγο. τα κερνούν και σε βαφτίσια και σε γάμους. Βλέπω Μάλιστα. και βάλουν τους σε σοκολάτα από πάνω. Αλλά και έτσι είναι απίθανο, επειδή έχει μέσα τη σοκολάτα του. Βάλουν καθόλου ζάχαρη που πάνω. Άμα θέλεις βάλεις και ζαχαρινάχνη. Έχει που βάλουν και ζαχαρινάχνη. Ωραία. Άρα θα επανέλθουμε μόνο θα Ναι, κρυώσει μόλις λίγο. κρυώσει θα το κόψουμε και το φυλάμε σε Γυάλινα. και θα το κλείσουμε από πάνω για να μείνει η υγρασία του μέσα, να μην στεγνώσει. Μάλιστα. Και διατηρείται στο ψυγείο. Έχει κρυώσει, ήδη έκοψα. Δέστε το τι ωραίο μαλακό από μέσα. Μιχάλη, δέ το. Απίθανο. Πάει στο στόμα. Μια μπουκιά. Ωραιότατο. Πιθανό, ωραίο. Πες το, Μιχάλη μου, τι ωραίο. Ναι. Ωραία. Άρα το κόβεις κομματάκια, αν μπει μέσα στο γυάλινο δοχείο, να φάμε αυτό που θα φάμε, το υπόλοιπο σε ψυγείο. Για να μείνει τούτο το μαλακό. Έχω Ωραία. τα δοκιμασμένα χρόνια πολλά και ξέρω τι γίνεται. Έφαινεται μεγάλη πολλή ποσότητα μέσα στο μίξερ αν το είδες, αλλά Ναι. γίνεται αρκετό. Είναι αρκετό, Ναι. δεν πόσα κομμάτια. Εντάξει. Θέλω να σας ευχηθώ καλές γιορτές και να σας ευχαριστήσω και για τα όμορφα και ενθαρρυντικά σχόλιά σας. Και θα φτιάξουμε και κουραπιέδες. Θέλει ο Θεός. Είμαστε στη Μαρίνα Λεμεσού. Νοέμβριος 2019. Χτίζονται σπίτια μέσα στη θάλασσα. Είμαστε στην τεχνητή επιχωμάτωση. Κάποτε δαμέ ήταν θάλασσα.